Η περιοχή του εμποριού βρίσκεται στο νότιο μέρος του νησιού. Απέχει 5 χιλιόμετρα από το κέντρο υγείας του Πυργιού, διασταύρωση προς παραλία, και 6 χιλιόμετρα από το κοντινότερο χωριό το Πυργί. Ο επισκέπτης μπορεί να φτάσει οδικός αλλά και από τη θάλασσα με μικρότερα πλοιάρια, μια και μπορεί να αγκυροβολήσει στο γραφικό λιμανάκι του. Κάθε χρόνο δεκάδες ιστιοπλοϊκά, φουσκωτά και άλλα μικρά σκάφη αναψυχής βρίσκουν καταφύγιο εκεί, δίνοντας τη δυνατότητα στους ταξιδιώτες να απολαύσουν τον καφέ τους ή το φρέσκο ψάρι τους στις καφετέριες και τις ταβέρνες που υπάρχουν περιμετρικά του λιμανιού. Στα δυτικά του λιμανιού υπάρχει κατάλληλη υποδομή που εξυπηρετεί την καθέλκυση μικρών, συνήθως αλλιευτικών σκαφών. Μπήκαμε στο λιμάνι του εμποριού. Όπως βλέπεις, υπάρχουν πάρα πολλά ιστιοπλοϊκά. Συνήθως είναι ξένα. Βλέπουμε εκεί την αγγλική σημαία. Είναι και μια εικόνα που δεν τη βλέπουμε. Σημαία παραδίπλα. Δεν τη βλέπουμε πολύ συχνά, γιατί συνήθως βλέπουμε άδειο το λιμάνι του εμποριού, ενώ τώρα είμαστε στην αιχμή της τουριστικής περίοδου. Του καλοκαιριού ακριβώς, που έχουν έρθει πάρα πολλά ξένα σκάφη. Εκεί πάνω στο βουνό είναι ο προφήτης Ηλίας, είναι αρχαιολογικός χώρος. Δεν φαίνεται τώρα εδώ, από αυτή την πλευρά που είμαστε. Η πρόσβαση είναι από τον δρόμο λίγο πριν φτάσουμε στον εμποριό, και μέχρι ένα σημείο φτάνουν αυτοκίνητα και από εκεί και πέρα ξεναγός σε πηγαίνει με τα πόδια για να σε φτάσει στην εκκλησία του προφήτη Ηλία. Ο αρχαιολογικός χώρος εδώ και κάποια χρόνια είναι επισκέψιμος, είναι ανοιχτός, έχει νομίζω και ελεύθερη είσοδο. Είναι από τους λίγους που δεν έχουν εισιτήριο και μπορεί να δει κανείς πώς εξελίχθηκε, γιατί εκεί ήταν ο οικισμός και αυτό ήταν το λιμάνι του, έτσι. Εδώ γινόταν, και το όνομα το πήρε από το γεγονός ότι γινόταν εμπόριο, του πήρε το όνομα εμποριός. Η παραλία δεν είναι τόσο επισκέψιμη από λουόμενους, γιατί έχουμε, ακριβώς, έχουμε τις γειτονικές παραλίες των Μαύρων Βολιών που θα τις επισκεφτούμε σε λίγο. Σίγουρα όμως υπάρχουν ταβέρνες, καφετέριες που μπορεί κάποιος να πάρει τον καφέ του ή το φαγητό του μέσα στη διάρκεια της μέρας. Και βλέπουμε ότι έχει χώρο για αρκετούς, έτσι, για αρκετά σκάφη. Ναι, αρκεί να αξιοποιηθεί ο θαλάσσιος χώρος και όχι οι υποδομές της στεριάς, γιατί απλά μόνο εδώ μια προεξοχή έχει μια προβλήτα, όπου όπως βλέπεις, Ειρήνη, είναι πλήρως γεμάτη. Είναι όμως φυσικό λιμάνι. Εκεί ήταν και η σπουδαιότητά του, δεν δημιουργήθηκε, δεν είναι τεχνητό, ο κόλπος έχει δημιουργήσει το λιμάνι, είναι απάνεμο στους καιρούς, έτσι. Ναι, και ήταν το κατεξοχήν λιμάνι της Νότια Χίου που αφορούσε εμπόριο για το Πυργί, τους Ολύμπους, τα Αρμόλια, την Καλαμωτή. Και την εξαγωγή της μαστίχας βεβαίως. Ναι, στα μαστιχοχώρια. Και αν κάποιος έχει ένα σκάφος όπως το δικό μας ή φουσκωτό. Ναι, έχει την δυνατότητα σε εκείνο το σημείο, αν μπορεί να μας δείξει η κάμερα, της γλίστρας, όπως τη λένε στην ορολογία των ψαράδων, ώστε να μπορεί να ρίξει το σκάφος του και να περιηγηθεί στα γειτονικά θαλάσσια μέρη. Αυτός ο δρόμος εκεί μας πηγαίνει προς τα Μαύρα Βόλια. Το λιμανάκι του εμποριού δεν προσφέρεται για κολύμβηση σε αντίθεση με τις γειτονικές παραλίες, τα Μαύρα Βόλια. Είναι από τις ωραιότερες, τις πιο τουριστικές παραλίες του νησιού, που ταυτόχρονα αποτελούν αξιοθέατο, καθώς τα μεγάλα μαύρα βότσαλά της προέκυψαν από έκρηξη ενός ηφαιστείου που βρίσκεται από πάνω κατά την προϊστορική εποχή. Συγκεκριμένα υπάρχουν δύο παραλίες, η μία δίπλα στην άλλη. Η μία ονομάζεται Μαύρα Βόλια και η άλλη Φώκη. Η πρώτη παραλία που συναντά κανείς έχει μήκος 250 μέτρα και πλάτος περίπου 30. Ένα μικρό μονοπάτι, μήκους το πολύ 100 μέτρων, συνδέει τις δύο παραλίες, όπου δεν επιτρέπεται η είσοδος τροχοφόρων οχημάτων. Η παραλία αυτή έχει μήκος περίπου 700 μέτρα, ενώ σε κάποια σημεία της το πλάτος είναι 30 και σε κάποια άλλα μόλις 2 μέτρα από τη θάλασσα. Τα νερά τους είναι πεντακάθαρα και κρυστάλλινα. Επίσης είναι βαθιά με σκούρο μπλε χρώμα λόγω των μαύρων βοτσάλων. Στη γύρω περιοχή υπάρχουν πολλές εξοχικές κατοικίες, ενοικιαζόμενα δωμάτια, λίγες καφετέριες, καθώς και ψαροταβέρνες που προσφέρουν φρέσκα θαλασσινά. Λοιπόν, μετά το λιμανάκι έχουμε έρθει στην παραλία στα Μαύρα Βόλια και είναι πεζόδρομος η περιοχή, έτσι απαγορεύεται και η είσοδος. Ναι, και βλέπουμε ότι εδώ έχουν και κάποιες ειδικές κολόνες όπου σταματάει την διέλευση των οχημάτων. Και των δικύκλων. Και των δικύκλων, ωραία. Ακριβώς από κάτω μας είναι η πρώτη παραλία των Μαύρων Βολιών. Γιατί τη δεύτερη τη λένε Φώκη, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Έτσι. Και έχει και μια τρίτη παραλία, πιο μικρή και πιο απόμακρη από τον κόσμο.
Στις οποίες παραλίες τώρα, εκτός δηλαδή εδώ που φτάσαμε στα Μαύρα Βόλια, στην επόμενη για να πάμε με τα πόδια μόνο. Ναι, με τα πόδια έχει ένα μονοπάτι το οποίο θα το δούμε σε λίγο. Ας κατεβούμε εμείς. Κατεβούμε να δούμε πώς είναι η παραλία. Παίζουμε ρακέτες. Ναι. Γιατί είσαι εδώ για διακοπές? Από Ναι. πού είσαι? Από Αθήνα. Α, από Αθηνά. Πόσες μέρες? Περίπου 15. Προσφέρεται η παραλία που έχει βότσαλο. Εντάξει, θα μπορούσε να έχει και να πηγαίνουμε και σε άμμο, αλλά τώρα τι να κάνουμε. Σ' αρέσουν εδώ τα Μαύρα Βόλια? Ναι, ωραία παραλία, πολύ ωραία. Τι είναι ωραίο εδώ? Είναι ωραίο που έχει βότσα, αλλά δεν έχει άμμο τώρα να γίνει σε χάλια και είναι και καθαρή παραλία, πολύ ωραία. Τα νερά κρύα? Εμένα μου αρέσουν να είναι κρύα. Και ωραία παραλία της Χίου. Από ποια άποψη είναι η πιο ωραία? Η άποψη ότι. Τι να σου πω, ποια άποψη. Είναι ωραία, τι να σου πω, δεν είναι Καθαριότητα, καθαρά νερά. Ωραία νερά, καθαρά νερά. Δύο παραλίες ωραίες, βράχους να κάνουμε βουτιές. Δεν σας κούρασε λίγο η διαδρομή? Μας κούρασε, εντάξει. Πόσες ώρες είσαστε εδώ? Είμαστε από χτες. Από χτες. Αυτό σημαίνει ότι σας αρέσει πάρα πολύ αυτή η παραλία. Ωραία, ήταν ωραία. Είσαστε μεγάλη παρέα. Είμαστε κάμπος. Και θα κάνετε και παρτάκι το βράδυ. Παρτάκι δουλεύουμε το βράδυ εμείς. Δουλεύουμε. Α, είναι για τους άλλους λοιπόν τα παρτάκια. Για εσάς δηλαδή? Όχι για μένα. Από εκεί. Από εκεί. Καλά να περάσετε παιδιά. Βρισκόμαστε στο δρομάκι που συνδέει την δεύτερη παραλία στα Μαύρα Βόλια. Όπως βλέπουμε είναι ένα αρκετά εύκολα προσβάσιμος δρόμος. Πολύ μικρός, σύντομος. Σε περίπου μισό λεπτό θα είμαστε στην επόμενη παραλία. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στην δεύτερη παραλία των Μαύρων Βολιών. Πολύς κόσμος, πολύ καθαρή παραλία και από ό,τι φαίνεται εξελίσσονται για κάποια ατομικά σπορ. Ο λόγος είναι ότι μας αρέσει, ότι είναι κάτι παραδοσιακό για τα κορίτσια τα οποία δεν είναι αποτυχία. Από πού είστε? Εγώ είμαι από Ξάνθη. Και εσείς? Από Αλεξανδρούπολη. Πολύ μακριά. Φαντάζομαι να μην έχετε ζήσει τέτοιες εμπειρίες Τι εμπειρίες? εδώ στην παραλία. Όχι, όχι. Είναι πολύ ωραία από ό,τι φαίνεται. Δεν είναι λίγο κουραστικός ο δρόμος μέχρι να έρθουμε σε αυτό? Ναι, πάρα πολύ. Και καθόλου βολικός όσον αφορά το πάρκινγκ και την ταλαιπωρία της κίνησης. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο. Εννοείται. Καλή συνέχεια. Εδώ είμαστε τώρα σε μια φυσική σπηλιά μεταξύ του λιμανιού του Εμποριού και της παραλίας Μαύρα Βόλια. Μόλις βγαίνουμε από το λιμάνι του Εμποριού, στα δεξιά μας, έχει δύο εισόδους. Η μία είναι πολύ μικρή, δύσκολα μπαίνει ένα σκάφος μέσα. Η άλλη όμως, όπως Δεν βλέπουμε, επικοινωνούν όμως, είναι δύο διαφορετικές μάλλον. Όχι, είναι επικοινωνούν. Είναι αυτό εδώ το άνοιγμα. Είναι η ίδια σπηλιά. Εδώ μέσα είδαμε προηγουμένως και κάποια πουλιά που έχουν τις φωλιές τους, αγριοπερίστερα συνήθως. Σίγουρα θα έχει νυχτερίδες. Το βάθος της είναι περίπου στα 5 με 6 μέτρα. Βέβαια όσο πλησιάζουμε και από την άλλη πλευρά νοτιότερα προς τα Μαύρα Βόλια είναι μεγαλύτερο το βάθος. Είναι γνωστό για το βάθος της παραλίας, το μεγάλο βάθος της παραλίας των Μαύρων Βολιών. Είναι ένα πολύ ωραίο μέρος, το οποίο δεν σου κρύβω ότι και εγώ πρώτη φορά μπαίνω μέσα. Μου θυμίζει Αντώνη Ζάκυνθο. Τέτοιες σπηλιές έχει στη Ζάκυνθο. Τα Βέβαια δεν είναι. καταγάλανα νερά. Ναι.
Και Δεν έχουμε το ίδιο χρώμα στη θάλασσα, αλλά δεν έχει σημασία. Ο μπλε χρωματισμός με την αντανάκλαση του φωτός του ήλιου είναι πολύ χαρακτηριστικός. Βρισκόμαστε στον Εμποριό με την παλαιότερη, από τις παλαιότερες κατοίκους εδώ στο λιμάνι. Από πότε είναι η κυρία Γιάννα Κουρουνιώτη? Από πότε θυμόσαστε εδώ το λιμάνι? Εγώ από το 62-63 ερχόμουν έξω γιατί έμενε ο παππούς, κυνηγός παλιός. Πότε είχε έρθει ο παππούς εδώ? Το 33 για το κυνήγι. Αυτό τον έκανε να έρθει. Ήταν η πρώτη του. Περιγράψτε μας λίγο πώς ήταν η τοποθεσία εδώ και με τι τρόπο ερχόταν κάποιοι σε αυτό το λιμανάκι. Αυτό που θυμάμαι, ερχόμαστε μέχρι την Κόμη με ταξί, κάποιος σατσάλης με μαύρο ταξί, μας έφερνε στην Κόμη και από εκεί με βαρκάρι, κάποιον Χρήστο, με τη βάρκα ερχόμασταν εδώ και μας έβγαζε εδώ, δεν υπήρχε ο μόλος, δεν ήταν ο μόλος και μας έβγαζε εδώ στην παραλία. Ήταν καθαρή παραλία, δεν είχε τα χαρακτηριστικά που έχει τώρα. Καμία σχέση με τώρα. Πόσο χρόνο έκανε κάποιος για να έρθει από την πόλη εδώ στην Κόμη και βέβαια μετά στον Εμποριό? Οδικός? Ναι. Οδικός πάνω από 1 ώρα, 1,5. Αν ερχόταν. Έτσι. Και... δεν ερχόταν και πολύ. Πόσα σπίτια μπορεί να είχε τώρα εδώ η περιοχή? Πόσα σπίτια τώρα ονομαστικός? Όχι ονομαστικός, σε αριθμό. 6-7, αν ήταν και αυτά. Και όλη η επικοινωνία γινόταν μέσω θαλάσσης? Μέσω θαλάσσης και ή από το βουνό επάνω του Προφητηλία. Και πότε περίπου ξεκίνησαν να έρχονται από τον δρόμο που γνωρίζουμε σήμερα? Υπολογίζω γύρω στο 69, 68, 69 με 70, εκεί. Που άρχισε να αναπτύσσεται και ο... Ναι. Τα σπίτια άρχισαν να γίνονται γύρω στο... από το 76, από εκεί να υπολογίζομαι ότι άρχισαν να γίνονται τα καινούρια σπίτια. Ήδη μέχρι το 74, που έφυγαν τότε και οι δικοί μου που έμεναν εδώ, δεν είχε τόσα σπίτια. Και ανάλογες ήταν και οι χρονολογίες για τα μαύρα βόλια ή εκ των υστέρων πήγε ο κόσμος προς τα εκεί? Ναι, πολύ κολυμπούσαμε πιο πολύ εδώ πέρα. Τα μαύρα βόλια, Παρθένα παραλία, ούτε και ο δρόμος έτσι ήταν. Εντάξει, μετά άρχισαν να γίνουν οι 2 μεγάλες βίλες. Και τώρα τελευταία αναπτύχθηκε, όχι τόσο πολύ. Δηλαδή ουσιαστικά δεκαετία 80 και 90 είναι η μεγάλη αλλαγή. Τότε έγινε βέβαια, ναι. Τότε. Στη σημερινή εποχή, σήμερα δηλαδή, στον Εμποριό, τι θα μπορούσατε να προτείνετε σε κάποιον επισκέπτη? Φυσική ομορφιά πρώτα, έτσι. Καθαρή θάλασσα. Τα μαύρα βόλια, τις καλύτερες παραλίες, όχι πανελλαδικώς από ό,τι μου έχουν πει, έτσι παγκοσμίως. Από αρχαιολογικής πλευράς. Τα αρχαία, επάνω η αρχαία Ακρόπολη, ο ναός της Αθηνάς, το βαφτιστήρι, ο ναός του Προφητηλία, που είναι πολύ ωραίος, η Άγια Απόστολη, παλιά εκκλησία, ο Άγιος Γιάννης που βρισκόμαστε τώρα, από τις παλιές εκκλησίες, άσχετα αν έχει επισκευαστεί και δεν φαίνεται. Προσφέρει τα πάντα για τους καλοκαιρινούς μήνες, ολίγοντη ησυχία, βέβαια έχει πυκνοκατοικηθεί πάρα πολύ. Το χειμώνα φαντάζομαι διαφορετική εικόνα. Το χειμώνα είναι ερημιά, είναι πολύ λίγοι κάτοικοι, γιατί ειδικά όταν φυσάει νοτιά είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είναι πάνω στο νοτιά το λιμάνι. Πάνω στο νοτιά βέβαια, πιάνει νοτιά. Και αυτά όλα τα σκάφη που έχει εδώ, που δεν είναι μόνο ξένων, είναι και ντόπιων. Πού τα πηγαίνουν οι άνθρωποι το χειμώνα? Το χειμώνα τα περισσότερα είναι νοικιαζόμενα ή τα άλλα που είναι από εφοπλιστές φεύγουν για Αθήνα. Τα άλλα είναι νοικιαζόμενα και πολλά σκάφη από απέναντι. Τα αλλιευτικά που βλέπουμε εκεί απέναντι? Τα αλλιευτικά το χειμώνα δεν υπάρχουν εδώ. Μόνο το καλοκαίρι. Μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες τα βγάζουν έξω ή πηγαίνουν σε άλλα λιμάνια πιθανώς προφυλαγμένα. Ωραία. Μια σύντομη λοιπόν αναδρομή από την κυρία Γιάννα, η οποία μας περιέγραψε το πώς ήταν παλιότερα με 2 λόγια το Εμποριό. Οι γραφικές παραλίες του Εμποριού είναι δημοφιλείς σε ντόπιους και επισκέπτες, οι οποίοι τους καλοκαιρινούς μήνες απολαμβάνουν το μπάνιο τους στα καθαρά νερά τους σε ένα εντελώς διαφορετικό και μοναδικό περιβάλλον.